Πούσχισα ένα channel, κρατάω στα χέρια μου το Samsung Galaxy S3, τον διάδοχο του κινητού που είχαμε κάνει unboxing πριν από περίπου ένα χρόνο, του Galaxy S2. Αυτό εδώ, όπως βλέπετε εδώ στην κάμερα. Στα χέρια μου κρατάω το άσπρο χρώμα. Έρχεται στην Ελλάδα και το μπλε, και μπορεί σε κάποια καταστήματα να βρείτε και το μπορντό και το μαύρο. Είναι το 16, δεν είναι LTE, είναι το απλό. Πάμε να δούμε λίγο τα χαρακτηριστικά του. Καταρχήν να πω ότι είναι τετραπύρινο στο 1,4 GHz με τον επεξεργαστή Exynos. Έχει κάμερα 8 MP και με autofocus, smile detection και face detection. Βίντεο Full HD στα 1080p. Η οθόνη του είναι 4,8 inches HD AMOLED, HD Super AMOLED. ABGN Wi-Fi όπως βλέπουμε εδώ, Bluetooth, DVX, Android 4.04, αναβαθμίσιμο σε 4.1.2, 200 mAh η μπαταρία και Full HD βίντεο, αυτό το είπαμε και πριν, Quad Core κτλ. Είναι το 16, το είπαμε, και πάμε να το ανοίξουμε. Θα το ανοίξω από εδώ. Στην άκρη η ζελατίνα. Έχει κάποια χαρτάκια ακόμα. GTI 9300. Κόβουμε την ταινία και ανοίγουμε το τηλέφωνο, το κουτί. Ταραν. Αυτό είναι το Galaxy S3, αρκετά ελαφρύ, η οθόνη του είναι μεγάλη, πολύ ωραίο, κομψό, ωραία σχεδιαστική γραμμή, φέρω και το φως από πάνω, HD Super AMOLED, Quad Core NFC, Bluetooth Smart Ready λέει εδώ, εδώ μας δείχνει πως να αφαιρέσουμε το καπάκι και τα λοιπά, θα το δούμε αργότερα αυτά, εδώ πέρα. Ανοίγουμε και βλέπουμε. Τι είναι, οδηγό δεν έχουμε. Warranty card. Οδηγό χρήσης δεν βλέπω. Εδώ πέρα έχουμε τα ακουστικά, τα οποία έχουν και συν πλην για τον ήχο. Είναι πολύ καλή αναβάθμιση των ακουστικών από του Galaxy S2, τα οποία δεν είχαν κουμπάκι για ένταση. Ελπίζω να είναι καλά, είναι σε άσπρο χρώμα, είναι ανάλογο με το τηλέφωνο που θα αγοράσετε. Έχουμε τα μαξιλαράκια για τα ακουστικά σε διάφορα μεγέθη, σε περίπτωση που χάσετε ή που δεν σας βολεύουν αυτά που έχει μέσα. Έχουμε το USB καλώδιο, είναι το micro USB. Έχουμε τον φορτιστή, ο οποίος είναι αυτός εδώ που βλέπετε, Samsung. Γράφει εδώ από πάνω, από εδώ παίρνει το USB, πολύ καλά, κομψός. Δεν έχει ενσωματωμένο καλώδιο όπως είχε ο προηγούμενος στο Galaxy S2. Και την τεράστια πλακία μπαταρία, έχει τίποτα άλλο, δεν έχει. Αυτή είναι την μεγάλη μπαταρία, των 2100 mAh. Να το κλείσω. Είναι πραγματικά μεγάλη. Να κλείσω το τηλέφωνο, το κουτί, και να επιστρέψω στο τηλέφωνο. Καταρχήν θα το συγκρίνουμε λίγο και με το S2, να δείτε τι διαφορά στο μέγεθος. Είναι λίγο μεγαλύτερο οπωσδήποτε το S3 και η οθόνη του, δηλαδή βλέπετε του 2 η οθόνη μέχρι που είναι, ενώ το S3 βλέπετε ότι είναι αρκετά πιο ψηλή, πιο ψηλή. Θα αφαιρέσουμε και τις ζελατίνες από το S3. Μου αρέσει πολύ ο θόρυβος που κάνει όταν βγαίνει. Αυτή είναι η οθόνη, φαίνεται πάρα πολύ ωραία. Και από πίσω, με την καμερούλα των 8 MP και αυτό το όμορφο άσπρο καπάκι. Δεν έχουμε
Δεν έχουμε κάποια άλλη ζελατίνα. Πάμε να ανοίξουμε το καπάκι από εδώ πίσω. Ωραία, αυτό εδώ είναι τεράστιο, ευρύγιστο είναι, ανοιξή έχουμε. Σε πάχος, εντάξει, τώρα έβγαλα το καπάκι, να βάλω λίγο. Δεν ξέρω τι SIM παίρνει, πρέπει να παίρνει micro SIM. Ναι, παίρνει micro SIM. Όσο για την κάρτα μνήμης, δεν θα βάλω προς το παρόν καμία. Την έχω εγκατεστημένη στο S2 αυτή. Και κλείνω. Πώς κλείνει το καπάκι, είναι λίγο παράξενο. Πολύ ωραία, το τηλέφωνο δεν είναι αρκετά βαρύ ούτε με την μπαταρία εγκατεστημένη μέσα. Πολύ ωραίο, λεπτό, πιστεύω ότι είναι όσο είναι το Galaxy S2, αλλά στο λεπτότερο του μέρος, το βλέπετε κι εσείς εδώ πέρα. Samsung. Πρέπει να είναι γερμανικό, γιατί βλέπω ξεκίνησε με γερμανικά. Πολύ smooth, ελληνικά πρέπει να έχει. Εντάξει, μα δεν έχει και ελληνικά, μάτα, ελληνικά. Πάμε παρακάτω, δεν υπάρχει κάρτα SIM, επόμενο. Θα βάλουμε το Wi-Fi, θα με περιμένετε λίγο. Ωραία η οθόνη, μεγάλη, HD, δεν καταλαβαίνετε το... δεν καταλαβαίνετε pixel. Ρύθμιση ώρας, αυτόματη ενημέρωση. Google, Samsung account, έχουμε τώρα, θα πρέπει... όχι... επόμενο, παράληψη... όχι, θα βάλω αργότερα τους λογαριασμούς μου. Στο mail, αυτό το τηλέφωνο ανήκει, αυτό πρέπει να το κάνω. Ωραία. Συμπληρώσαμε και αυτό. Έχω ήδη λογαριασμό. Όχι, ευχαριστώ. Μην το πεις επόμενο. Είναι πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο το κινητό, πολύ ωραία τα χρώματα. Η AMOLED βγάζει ωραίο χρώμα και στο S2 δεν είχα πρόβλημα με τα χρώματα, απλώς ναι, γερμανικό είναι, παιδιά. Γερμανικό είναι το τηλέφωνο. Έχουμε και το S-Voice, τον διάδοχο του, όχι το διάδοχο, τον αντίπαλο του Siri. Όσο για την έκδοση λειτουργικού, confirm, έχουμε και το status bar. Όσο για την έκδοση λειτουργικού συστήματος, θα δούμε στις ρυθμίσεις. Είναι το 411. Ωραία, φοράει out of the box την καινούργια την έκδοση. Αυτά που είχε σαν ένα channel, το Galaxy, είδαμε unboxing του Galaxy S3. Δίπλα έχω το Galaxy S2, βλέπετε τη διαφορά που έχουν τα δύο τηλέφωνα. Στο πάχος είναι έτσι ακριβώς. Ας τα κλειδώσω και τα δύο. Από πίσω έτσι είναι το S3, έτσι είναι και το S2. Ωραία, USB. Τις ίδιες θύρες πάνω κάτω, ίδια τα μέρη που είναι τα κουμπιά. Όλα ίδια, απλά quad core το ένα, dual core το άλλο. Καμία σχέση δηλαδή. Να δείτε και αυτό το ωραίο εφεδάκι που έχει εδώ πέρα, για να ξεκλειδώνει η οθόνη. Πολύ ωραία. Πούσχε σαν ένα channel. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο, που σίγουρα θα είναι η σύγκριση των δύο αυτών κινητών. Τα λέμε.